Φίλες και φίλοι του Stop Cartel TV, έχουμε τη χαρά να είμαστε μαζί με τον Χριστόφορο Κοσμόπουλο, ένα νέο οικονομολόγο, μέλος του Stop Cartel, ο οποίος την επόμενη Κυριακή στις 6 Μάη έχει αποφασίσει και κατεβαίνει υποψήφιος βουλευτής στη δεύτερη εκλογική περιφέρεια της Αθήνας με το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο. Καλησπέρα κύριε Κοσμόπουλε. Καλησπέρα σε όλους σας. Εμείς και πιστεύω πάρα πολύ από τους πολίτες σας έχουν γνωρίσει στους δρόμους, στις πλατείες τα τελευταία χρόνια, αρχίζοντας έτσι ενδεικτικά από τη συμμετοχή σας μαζί με το συνεργείο του Stop Cartel TV στο κίνημα της Κερατέας, εκεί που δίναμε τις ζωντανές μεταδόσεις για 4 μήνες το χειμώνα του 2010 προς 11. Επίσης ήσασταν παρόν για 2 τουλάχιστον χρόνια ανοίγοντας μπάρες σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ελλάδας, συμμετέχοντας ενεργά στο κίνημα των διοδίων, και βέβαια όσοι ήταν στην πλατεία του Συντάγματος γνωρίζουν ότι ο Χριστόφορος Κοσμόπουλος ήταν παρόν εκεί στην πλατεία, μέσα στους τόνους τα χημικά, ανάμεσα στις συγκρούσεις με τις δυνάμεις καταστολής, δίνοντας ενεργό και δυναμικό παρόν σε όλες αυτές τις εξελίξεις. Με βάση λοιπόν όλα αυτά, πώς εσείς, ένας άνθρωπος των αγώνων με έντονη και δυναμική παρουσία στους δρόμους, αποφάσισες να κατέβεις υποψήφιος βουλευτής με το ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο? Είναι ένα ερώτημα το οποίο οφείλουμε να το θέσουμε και θα θέλαμε μια απάντηση σε αυτό. Κοιτάξτε, βασικά πρόκειται για τον ίδιο αγώνα ενάντια στο καθεστώς των μνημονίων. Οι δρόμοι και οι πλατείες είναι η δυναμική άμεση απάντηση του λαού σε αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Οι εκλογές είναι μια άλλη μορφή αναμέτρησης. Η συμμετοχή στη μια μορφή αγώνα βέβαια δεν εμποδίζει και δεν αποκλείει τη συμμετοχή στην άλλη μορφή αγώνα που είναι οι εκλογές. Άλλωστε από τη Δευτέρα 7 Μάη το πιο πιθανό είναι ότι ο λαός με τη δυναμική του παρουσία θα χρειαστεί να στηρίξει την εντολή του για μια αριστερή κυβέρνηση. Ο Χριστόφορος Κοσμόπουλος, που γεννήθηκε στη Νότιο Αφρική από ελληνική φυσικά οικογένεια, σε ηλικία 6 χρόνων πυροβολήθηκε στο κεφάλι. Ένα γεγονός που σημάδεψε την πορεία του ίδιου στη ζωή. Κύριε Κοσμόπουλε, πώς έφτασες να λειτουργείς σαν πολίτης στο χώρο της ελληνικής αριστεράς? Από μικρός αισθάνθηκα το ταξικό χαρακτήρα των διακρίσεων απέναντι στα άτομα με αναπηρία. Ένα γεγονός που με οδήγησε στο αριστερό τρόπο πολιτικής σκέψης. Δηλαδή, να υποθέσουμε, επειδή χρησιμοποιείς το αρκετά ισχυρό όρο αισθάνθηκα, σαν ρήμα, ότι έχεις υποστεί προσωπικά ρατσιστικές πρακτικές κατά τη διάρκεια της ζωής σου εδώ στην Ελλάδα? Δυστυχώς ναι. Κατά τη διάρκεια παραδείγματος χάρη των σχολικών μου χρόνων αντιμετώπισα ρατσιστική διάθεση, καθώς στην Ελλάδα δυστυχώς η αναπηρία αντιμετωπίζεται σαν ανικανότητα. Βέβαια η ζωή στην περίπτωσή μου έχει διαψεύσει αυτές τις απόψεις μέσα από την θέλησή μου και την άρνησή μου να δεχτώ να ζήσω σε συνθήκες apartheid. Θα πρέπει να πω ότι πολλοί πρέπει να δεχτούν το αυτονόητο, δηλαδή το δικαίωμα όλων των ανθρώπων στη διαφορετικότητα, είτε αυτή η διαφορετικότητα αφορά την αναπηρία, τη φυλή, το φύλο, την εθνικότητα, τη θρησκεία κλπ. Χριστόφορε, διαβάζοντας το βιογραφικό σου, κάποιος θα δει ότι πριν λίγα χρόνια επιχείρησες να λύσεις το εργασιακό σου θέμα
αναζητώντας ευκαιρία εργασίας σε μια μικρή οικογενειακή επιχείρηση, της δικής σου της οικογένειας εννοώ, που τελικά την έκλεισε γνωστό καρτέλ από αυτά που κυριαρχούν στην Ελλάδα. Με βάση και την προσωπική σου εμπειρία αλλά και τη γνώση που έχεις από την αγορά εργασίας στην Ελλάδα, τα άτομα με ειδικές ανάγκες αντιμετωπίζουν εργασιακό πρόβλημα σε αυτή τη χώρα? Είναι γνωστό ότι η ανεργία στους νέους στη χώρα μας αγγίζει επίσημα το 50%. Αυτό σημαίνει μια πολύ μεγάλη δυσκολία για μας τους νέους ανθρώπους να βρούμε δουλειά. Οι συνέπειες που αυτή η κατάσταση έχει για τις ζωές μας είναι τραγικές. Δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε καν τις ζωές μας, ούτε καν να κάνουμε σχέδια για το μέλλον μας. Μας αφαίρεσαν το δικαίωμα στο όνειρο. Φανταστείτε τι όλα αυτά σημαίνουν για τα νεαρά άτομα με αναπηρία, όπου η ανεργία φτάνει στο εξωφρενικό ύψος το 90%. Στο σημείο αυτό φαίνεται και η απόλυτη ανάγκη να επαναφέρουμε άμεσα τις λειτουργίες του κοινωνικού κράτους που δέχτηκε ισοπεδωτική επίθεση από το καθεστώς της Τρόικας και των μνημονίων. Αυτό μόνο μια διοίκηση της αριστεράς μπορεί να το κάνει στην Ελλάδα εδώ που φτάσαμε. Η εικόνα που τα μαζικά μέσα ενημέρωσης καλλιέργησαν για χρόνια για το ΣΥΡΙΖΑ ήταν αυτή του κόμματος διαμαρτυρίας, στο οποίο το σύστημα συνήθως χρέωνε τις ευθύνες για επεισόδια και περίπου τίποτα παραπάνω. Κύριε Κοσμόπουλε, είναι έτσι τα πράγματα? Όχι βέβαια, ο ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο δεν είναι κόμμα διαμαρτυρίας, αλλά βγαίνει μπροστά με συγκεκριμένη πρόταση εξουσίας. Φέρνει μπροστά στο λαό ένα ξεκάθαρο κυβερνητικό πρόγραμμα που δίνει λύσεις στα σημερινά αδιέξοδα. Οι προτάσεις του για άμεση αναστολή πληρωμών προς τους τοκογλύφους, καταγγελία των δανειακών συμβάσεων που υπέγραψαν Πασόκ, Νέα Δημοκρατία και Λάος, έλεγχο της νομιμότητας του δημοσίου χρέους από Διεθνή Επιτροπή, διαπραγμάτευση της ισότιμης ευρωπαϊκής πορείας της χώρας και παραγωγική ανασυγκρότηση της οικονομίας αποτελούν μέρος του συγκεκριμένου κυβερνητικού προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου.